Παρολίγων απαγωγή. Κανένας ύποπτος. Κανένας ύποπτος. Παρολίγων Τζένεϊ. απαγωγή. Παρολίγων απαγωγή. Το πρόσωπό του είναι κάπου στις αναμνήσεις μου. Σκέψου ζωή. Κάπου το συναντήσαμε. Κάπου μας είδε. Κάπου τον είδα. Πού? Σκέψου ζωή. Πού? Κάπου στεκόταν. Από κάπου μας παρατηρούσε. Και το ένιωσες. Και τον κοίταξες πίσω. Πού? Σκέψου. Πού? Τζόι, τρέξε! Μάντα! Σκέψου.